να τα δούμε όλα αυτά και να τα δούμε γρήγορα. Η Ελλάδα πάντως κάνει προσπάθεια και κάνει προσπάθεια από τον ιδιωτικό τομέα να βρει τη θέση της και το δρόμο της στο διαδίκτυο. Θα δείτε ότι σήμερα, για παράδειγμα, ένα νέο συνδρομητικό διαδικτυακό παιχνίδι που σαρώνει, λέγεται ΕΟΝ, παρουσιάστηκε, έκανε την ευρωπαϊκή επίσημη παρουσίασή του εδώ στην Αθήνα. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο, από ό,τι φαίνεται, συγκεντρώνει τεράστιο ενδιαφέρον των χρηστών του διαδικτύου. Σε χώρες όπως η Κίνα ή η Κορέα σπάει κυριολεκτικά τα μία και ομολογουμένως εντυπωσιάζει με τα καινούρια γραφικά του. Ένας τρομακτικός θεϊκός πόλεμος, 4 κατηγορίες μαχητών, η εξερεύνηση του αγνώστου και η δύναμη της δημιουργίας είναι τα συστατικά του νέου εντυπωσιακού σε γραφικά και δυνατότητες διαδικτυακού παιχνιδιού ΕΟΝ, ο πύργος της αιωνιότητας. In this game you have to create a character that you choose from different type of class, and then you go in and then you just enjoy the adventure basically. You're just taking some quests, you're just fighting with your friends or against other players or against monsters. It's up to you, you do whatever you want. Το παιχνίδι με τις σαφείς αρχαιοελληνικές επιρροές κυκλοφορεί εδώ και λίγους μήνες σε Κορέα και Κίνα και έχει καθυλώσει εκατομμύρια παίκτες. Καθώς αν και έχει χαμηλές υπολογιστικές και δικτυακές απαιτήσεις, καταφέρνει να είναι εντυπωσιακό χάρη στην προηγμένη τεχνολογία που χρησιμοποιεί. In a game you have of course always people that just jump with the first hype, but the true challenge is to keep them in the game, so because that's the quality of your world, the quality of the game, and this is the big success that Korea could have. Σήμερα έγινε στη χώρα μας η πρώτη ευρωπαϊκή παρουσίαση του παιχνιδιού που αναμένεται να κυκλοφορήσει επίσημα στην εξευρωπαϊσμένη του εκδοχή μετά το καλοκαίρι. Ξεκινήσαμε από μαύρες άσπρες κουκίδες με την κονσόλα της Atari τη δεκαετία του 70 και τα πράγματα εξελίσσονται. Υποθέτω ότι κάποια στιγμή θα περάσουμε και στο 3D, στο πραγματικό 3D. Το προηγούμενο διαδικτυακό παιχνίδι της ίδιας εταιρείας, το Lineage, καθυλώνει τους παίκτες μπροστά στις οθόνες του υπολογιστή τους για περισσότερους από 8 μήνες κατά μέσο όρο. Μπορεί, κυρίες και κύριοι,